Όπως βλέπετε στην άσκησή μας έχουμε έναν πίνακα, θα πούμε πώς το συμπληρώνουμε. Αναφέρεται πάνω στις δυνάμεις ρητών αριθμών με εκθέτη ακέραιο. Οι ιδιότητες των δυνάμεων είναι γραμμένες εδώ, όποια χρειαστούμε θα την επικαλεστούμε και θα τη χρησιμοποιήσουμε. Μας δίνονται στην πρώτη γραμμή τιμές του Χ και στην πρώτη στήλη δυνάμεις του Χ. Έτσι λοιπόν, εδώ στο κελί βάζουμε την δύναμη Χ στην μείον 2 με βάση το 0,001. Για να το υπολογίσουμε. Έχουμε λοιπόν Χ στην μείον 2. Σε παρένθεση βάζουμε την τιμή του Χ, αυτήν, δηλαδή 0,0001 και όλο στην μείον 2. Τέτοιοι δεκαδικοί αριθμοί είναι δυνάμεις του 10, αλλά με αρνητικό εκθέτη. Ο εκθέτης συμπίπτει με τον αριθμό των δεκαδικών ψηφίων. 1, 2, 3, 4 δεκαδικά. Άρα θα βάλουμε 10 στην μείον 4. Εδώ έχουμε δύναμη δυνάμεως. Χρησιμοποιώντας αυτή την ιδιότητα, όταν έχουμε δύναμη δυνάμεως, βάζουμε την ίδια βάση και σαν εκθέτη βάζουμε το γινόμενο των εκθετών. Έτσι λοιπόν εδώ έχουμε 10 στην μείον 2 επί μείον 4 κάνει συν 8. Έτσι λοιπόν στο πρώτο κελί βάζουμε 10 στην 8. Για το δεύτερο κελί βρίσκουμε δύναμη του Χ πάλι, Χ στη μείον 2, αλλά με βάση τώρα το 0,01. Για να το υπολογίσουμε. Χ στην μείον 2, σε παρένθεση βάζουμε την τιμή του Χ, 0,001, όλο στην μείον 2. Είπαμε ότι αυτός ο δεκαδικός γράφεται σαν δύναμη του 10 με εκθέτη αρνητικό. Έχουμε 3 δεκαδικά ψηφία, άρα θα γράψουμε 10 στην μείον 3. Εδώ πάλι έχουμε δύναμη δυνάμεως, προκύπτει δύναμη με ίδια βάση και εκθέτει το γινόμενο των εκθετών. Μείον 2 επί μείον 3 κάνει συν 6. Έτσι λοιπόν στο δεύτερο κελί βάζουμε το 10 στην έκτη. Πάμε για το τρίτο κελί, θα βάλουμε τώρα στη θέση του Χ την τιμή 0,01. Οπότε έχουμε Χ στην μείον 2 ίσο 0,01 όλο στην μείον 2. Ο δεκαδικός αυτός αριθμός είπαμε είναι δύναμη του 10 με εκθέτη αρνητικό βέβαια, αλλά επειδή έχουμε 2 δεκαδικά ψηφία θα βάλουμε στην μείον 2. Εδώ έχουμε δύναμη δυνάμεως. Θα βάλουμε την ίδια βάση και θα πολλαπλασιάσουμε τους εκθέτες. Έτσι μας λέει αυτή η ιδιότητα. Έχουμε λοιπόν μείον 2 επί μείον 2 κάνει συν 4. Άρα έχουμε 10 στην τετάρτη. Έτσι λοιπόν εδώ σε αυτό το κελί βάλαμε 10 στην τετάρτη. Για το επόμενο κελί βάζουμε στη θέση του Χ το μείον 10. Και έχουμε Χ στην μείον 2 ίσο μείον 10 όλο στην μείον 2. Εδώ το 10 εννοείται ότι έχει παρονομαστεί τη μονάδα. Για να γίνει ο εκθέτης μας από αρνητικός θετικός θα αντιστρέψουμε το κλάσμα. Το λέμε εδώ στην ιδιότητα αυτή έχουμε το α δια β στην μείον νη, εκθέτη αρνητικό. Αντιστρέφοντας το κλάσμα ο εκθέτης από αρνητικός γίνεται θετικός. Έτσι λοιπόν και εδώ από αρνητικός ο εκθέτης έγινε θετικός αφού αντιστρέψουμε το κλάσμα. Εδώ επειδή ο εκθέτης είναι άρτιος, το πλην γίνεται συν, έχουμε δύναμη κλάσματος και όταν έχουμε δύναμη κλάσματος, όπως εδώ, υψώνουμε τον αριθμητή χώρια και τον παρονομαστή χώρια στον εκθέτη, οπότε έχουμε 1 στο τετράγωνο 1, 10 στο τετράγωνο 100. Το 100 γράφεται σαν δύναμη του 10, 10 στο τετράγωνο και όταν το αντιστρέψουμε το κλάσμα, ο εκθέτης γίνεται αρνητικός. Έτσι λοιπόν, στο κελί το επόμενο θα βάλουμε 10 στην μείον 2. Στο επόμενο κελί θα βάλουμε στη θέση του Χ το μείον 100. Έχουμε λοιπόν Χ στην μείον 2 ίσο μείον 100 σε παρένθεση στην μείον 2. Πάλι εδώ το 100 εννοείται ότι έχει παρονομαστεί τη μονάδα. Για να γίνει ο εκθέτης θετικός θα αντιστρέψουμε το κλάσμα, 1 εκατοστό. Και ο εκθέτης από αρνητικός έγινε θετικός. Επειδή είναι άρτιος, το πλην αυτό γίνεται συν. Υψώνουμε τον αριθμητή στο τετράγωνο, γίνεται μονάδα. Ο παρονομαστής από 100 μπορεί να γραφτεί σαν δύναμη του 10, γίνεται 10 στο τετράγωνο.
Μπορεί στη συνέχεια να αντιστρέψουμε αυτό το κλάσμα και ο εκθέτης να γίνει αρνητικός. Στη συνέχεια έχουμε δύναμη δυνάμεως που γίνεται δύναμη με ίδια βάση και εκθέτει το γινόμενο των εκθετών. Μείον 4. Στο επόμενο κελί λοιπόν βάλαμε 10 στη μείον 4. Η επόμενη δύναμη του Χ είναι η 2 επί 10 στην τρίτη. Θα βάλουμε λοιπόν στη θέση του Χ το 2 επί 10 στην τρίτη. Οπότε έχουμε Χ στην μείον 2, σε παρένθεση μέσα, 2 επί 10 στην τρίτη και όλο στην μείον 2. Επειδή έχουμε εκθέτη αρνητικό, εδώ εννοείται ότι έχουμε παρονομαστεί τη μονάδα. Θα αντιστρέψουμε το κλάσμα και ο εκθέτης από αρνητικός γίνεται θετικός. Εδώ έχουμε δύναμη κλάσματος. Υψώνουμε χώρια τον αριθμητή, 1 στο τετράγωνο κάνει 1 και χώρια τον παρονομαστή. 2 στο τετράγωνο κάνει 4, 10 στην τρίτη και όλο στο τετράγωνο, δύναμη δυνάμεως, πολλαπλασιάζονται οι εκθέτες και μας δίνει 10 στην έκτη. Αυτό το κλάσμα μπορεί να σπάσει σε 2, 1 τέταρτο επί 1 10 δια 10 στην έκτη. Το 1 τέταρτο είναι 0,25. Το 10 στην αυτό το κλάσμα μπορούμε να το αντιστρέψουμε, αλλά ο εκθέτης θα γίνει αρνητικός. Έτσι λοιπόν το αποτέλεσμα για το επόμενο κελί είναι 0,25 επί 10 στη μείον έκτη. 0,25 επί 10 στη μείον έκτη. Στο επόμενο κελί θα βάλουμε την τιμή του Χ 2 επί 10 στη μείον 2. Βάλουμε λοιπόν, έχουμε το Χ στη μείον 2, στη θέση του Χ βάζουμε το 2 επί 10 στη μείον 2, αυτή την τιμή πλέον, και όλους στη μείον 2. Πάλι εδώ εννοείται ότι έχει παρονομαστεί τη μονάδα και για να μετατρέψουμε τον εκθέτη από αρνητικό σε θετικό, αντιστρέφουμε τους όρους του κλάσματος. Στη συνέχεια υψώνουμε, έχουμε δύναμη κλάσματος. Όπως εδώ, δύναμη κλάσματος. Υψώνουμε χώρια τον αριθμητή, 1 στο τετράγωνο κάνει 1 και χώρια τον παρονομαστή. Έχουμε 2 στο τετράγωνο κάνει 4, 10 στη μείον 2 και όλο στο τετράγωνο, πολλαπλασιάζονται οι εκθέτες και έχουμε 10 στη μείον 4. Εδώ πάλι σπάνει σε 1 τέταρτο που κάνει 0,25 και στο κλάσμα 1 δια 10 στη μείον 4, το οποίο αντιστρέφουμε και ο αρνητικός εκθέτης γίνεται θετικός. Έτσι λοιπόν μπορούμε στο επόμενο κελί να βάλουμε 0,25 επί 10 στην τετάρτη. Για το επόμενο κελί θα βάλουμε στη θέση του Χ το μείον 1 δεύτερο. Χ στη μείον 2 ίσο. Σε παρένθεση μείον 1 δεύτερο και όλο στην μείον 2. Εδώ ο εκθέτης μας για να μετατραπεί σε θετικό, επειδή έχουμε κλάσμα εδώ, θα το αντιστρέψουμε όπως κάνουμε εδώ, σε αυτή την ιδιότητα. Το πρόσημο δεν το πειράζουμε, το κρατάμε το πρόσημο, απλώς αντιστρέφουμε τους όρους του κλάσματος. Από 1 δεύτερο γίνεται 2 πρώτα, 2 δηλαδή. Και ο εκθέτης από αρνητικός γίνεται θετικός. Τώρα ο εκθέτης είναι άρτιος, άρα το πλήν θα γίνει συν. 2 στο τετράγωνο κάνει 4. Έτσι λοιπόν συμπληρώνουμε και το τελευταίο κελί της πρώτης γραμμής με 4. Πάμε στη δεύτερη γραμμή. Τώρα έχουμε να υπολογίσουμε για αυτές τις τιμές του Χ, το Χ στο τετράγωνο. Βάζουμε λοιπόν στη θέση του Χ την πρώτη τιμή. Έχουμε Χ στο τετράγωνο ίσο, σε παρένθεση 0,0001 όλο στο τετράγωνο. Είπαμε ότι αυτός ο δεκαδικός μπορεί να γραφεί σαν δύναμη του 10, αλλά με αρνητικό εκθέτη. Ο εκθέτης είναι τόσος όσα και τα δεκαδικά ψηφία. 4 είναι τα δεκαδικά ψηφία, βάλαμε στη μείον 4. Εδώ έχουμε δύναμη δυνάμεως. Ο τύπος λέει ότι το αποτέλεσμα είναι δύναμη με ίδια βάση και εκθέτει στο γινόμενο των εκθετών. Έτσι λοιπόν εδώ έχουμε ίδια βάση, 2 φορές το μείον 4, μείον 8. Άρα μπορούμε να βάλουμε εδώ στο πρώτο κελί 10 στην μείον 8. Πάμε για το δεύτερο κελί, θα βάλουμε αυτή την τιμή του Χ πλέον στη βάση μας εκεί. Έχουμε Χ στο τετράγωνο ίσο 0,001 και όλο στο τετράγωνο. Ο δεκαδικός αυτός γράφεται σαν δύναμη του 10, έχουμε 3 δεκαδικά ψηφία, οπότε θα το γράψουμε 10 στην μείον 3. Εδώ έχουμε δύναμη δυνάμεως, εφαρμόζουμε αυτόν τον τύπο. Ίδια βάση, εκθέτει στο γινόμενο των εκθετών. 2 φορές το μείον 3, μείον 6. Στο δεύτερο κελί βάλαμε λοιπόν 10 στη μείον 6.
Για το τρίτο κελί, σαν βάση χ θα βάλουμε το 0,01 τώρα. Έχουμε λοιπόν χ στο τετράγωνο ίσο 0,01 και όλο στο τετράγωνο. Ο δεκαδικός αυτός γράφεται σαν δύναμη του 10, 10 στην μείον 2, γιατί έχουμε δύο δεκαδικά ψηφία. Και όλο φυσικά στο τετράγωνο. Εδώ έχουμε δύναμη δυνάμεως, άρα θα βάλουμε την ίδια βάση και θα πολλαπλασιάσουμε τους εκθέτες. 2 επί μείον 2 κάνει μείον 4. Έτσι λοιπόν στο τρίτο κελί θα βάλουμε 10 στην μείον 4. Στο επόμενο κελί θα βάλουμε σαν βάση το μείον 10. Έχουμε λοιπόν χ στο τετράγωνο ίσο μείον 10 και όλο στο τετράγωνο. Επειδή ο εκθέτης είναι άρτιος, το πρόσημο θα γίνει θετικό, 10 στο τετράγωνο. Έτσι λοιπόν μπορούμε να βάλουμε στο επόμενο κελί 10 στο τετράγωνο. Για το επόμενο κελί θα βάλουμε σαν βάση το μείον 100. Μείον 100. Οπότε έχουμε χ στο τετράγωνο, το μείον 100 όλο στο τετράγωνο. Ο εκθέτης είναι άρτιος, άρα το πλήν θα γίνει συν. Το 100 μπορεί να γραφεί σαν 10 στο τετράγωνο. Εδώ λοιπόν έχουμε δύναμη δυνάμεως. Σύμφωνα με τον τύπο 4 έχουμε δύναμη με ίδια βάση και εκθέτει το γινόμενο των εκθετών. 2, 2, 4. Άρα στο επόμενο κελί θα βάλουμε 10 στην Τετάρτη. Για το επόμενο κελί θα βάλουμε τώρα στη θέση του χ το 2 επί 10 στην Τρίτη. Έχουμε λοιπόν χ στο τετράγωνο ίσο 2 επί 10 στην Τρίτη και όλο στο τετράγωνο. Εδώ υψώνουμε, έχουμε δύναμη γινωμένου. Όπως εδώ. Δύναμη γινωμένου με υψώνουμε τον κάθε παράγοντα στον εκθέτη. Έχουμε λοιπόν 2 στο τετράγωνο κάνει 4, 10 στην Τρίτη και όλο στο τετράγωνο. Έχουμε δύναμη δυνάμεως, αυτόν τον τύπο εφαρμόζοντας, έχουμε 2 στην έκτη, 2, 3, 6. Έτσι λοιπόν στο επόμενο κελί θα βάλουμε 4 επί 10 στην έκτη. Για το επόμενο κελί η τιμή του χ είναι 2 επί 10 στη μείον 2, οπότε έχουμε χ στο τετράγωνο, 2 επί 10 στη μείον 2 και όλο στο τετράγωνο. Υψώνουμε χώρια το 2, 2 στο τετράγωνο κάνει 4 και το 10 στη μείον 2 το υψώνουμε και αυτό στο τετράγωνο, δύναμη δυνάμεως που σημαίνει ίδια βάση και εκθέτει στο γινόμενο των εκθετών μείον 4. Μπορούμε λοιπόν στο κελί μας να βάλουμε 4 επί 10 στην μείον 4. Για το επόμενο κελί θα βάλουμε σαν τιμή του χ τώρα το μείον 1 δεύτερο. Χ στο τετράγωνο ίσο μείον 1 δεύτερο όλο στο τετράγωνο. Επειδή ο εκθέτης είναι άρτιος, το πλήν θα γίνει συν. Υψώνουμε χώρια τον αριθμητή στο τετράγωνο, γίνεται 1. Χώρια τον παρονομαστή στο τετράγωνο γίνεται 4. Το 1 τέταρτο είναι το 0,25, το οποίο βάζουμε στο τελευταίο κελί της δεύτερης γραμμής. Πάμε στην τελευταία γραμμή. Θα υπολογίσουμε τώρα το χ στην πλην 1, βάζοντας όπου χ πρώτα αυτή την τιμή. Έχουμε λοιπόν χ στην πλην 1 ίσο με 0,0001 και όλο στην μείον 1. Είπαμε ότι αυτός ο δεκαδικός γράφεται σαν δύναμη του 10, αλλά με αρνητικό εκθέτη. Επειδή έχουμε 4 δεκαδικά ψηφία, 4 θα βάλουμε και στον εκθέτη. 10 στη μείον 4 και όλο στη μείον 1. Εδώ έχουμε δύναμη δυνάμεως, εφαρμόζοντας αυτό τον τύπο, έχουμε 10 στην μείον 1 επί μείον 4 μας κάνει συν 4. Άρα στο πρώτο κελί θα βάλουμε 10 στην Τετάρτη. Η δεύτερη δύναμη, το δεύτερο κελί θα βάλουμε στη θέση του χ το 0,01. Έτσι λοιπόν θα έχουμε χ στη μείον 1 ίσο 0,001 και όλο στην μείον 1. Ο δεκαδικός αυτός γράφεται σαν δύναμη του 10, 10 στην μείον 3, γιατί έχουμε 3 δεκαδικά ψηφία, και όλο στη μείον 1. Εδώ έχουμε δύναμη δυνάμεως, πάλι θα εφαρμόσουμε τον τύπο 4 και έχουμε 10 στην μείον 1 επί μείον 3 μας κάνει συν 3. Θα βάλουμε λοιπόν 10 στην τρίτη στο κελί αυτό. Για το επόμενο κελί θα χρησιμοποιήσουμε σαν βάση του χ την τιμή 0,01.